είναι από την πλευρά. Εντάξει. 50, 20, 40, 60, 80, 100, 950. Ωραία. Δεκακιμότο. Δώσ' τα δώρα, ανάποδα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, ρε μαλακιλιάρικο. 1, 2, 3, 4, 5. Να, τραπεζικός ο κύριος. 7, 8, 8,5, 1, 2, 3, 4, 5. 10. Άντε ρε Μπίλη. Τα λεφτά. Τελείωσε, λοιπόν. Λάζο, έλα να πούμε. Τα λεφτά ποιος τα κρατάει? Εγώ τα κρατάω τα λεφτά. Γιατί δεν την κάνατε εδώ τίποτα? Θα μπει στο Α2. Λοιπόν, έλα. Ανιά. Τι λέει, βάλανε. Όχι ακόμα. Τώρα στήσαν τα λεφτά. Έβαλα και ένα κοσάρικο εδώ. Πάω να χεστεί, έβαλα το Βέκτορ. Όλοι ανέβανε. Κάτσε πίσω μας θέλει. Να πει το παιδί. Φτάνεις κάτω, ανάβεις αλάρμ, διώχνεις όποιους μαλάκες, με παίρνεις τηλέφωνο για να στηθούν τα παιδιά εδώ πέρα. Ναι. Ότι αυτό είναι να μπει από μπροστά μου. Ναι, αυτό θα λες πάντα. Μέτρα, δεν θες. Εντάξει, φύγε. Εδώ στη μούρη του Πασάτη, ναι.